One, two, three, funk it. Γεια σας, είμαι η Βιβί και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο της νέας μας σειράς όπου σας μαθαίνω πώς μπορείτε κι εσείς να χρησιμοποιήσετε το Ravelry. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε πώς μπορείτε κι εσείς να κάνετε δωρεάν εγγραφή μέλους καθώς και πώς μπορείτε να κάνετε αναζήτηση σχεδίων, τα είδαμε λίγο έτσι στα γρήγορα. Και πάμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε στο Ravelry. Βλέπετε είμαι στην αρχική σελίδα, βρίσκονται εδώ τα στοιχεία μου και πατάω login. Και ερχόμαστε εδώ στην αρχική σελίδα του Ravelry που έχει εδώ τις ενημερώσεις. Και πάμε να δούμε λίγο στα γρήγορα τι μπορούμε να βρούμε κάτω από το My Notebook, το σημειωματάριό μου στα ελληνικά. Δεν θα το πατήσω προς το παρόν, θα σας δείξω λίγο στα γρήγορα τι μπορούμε να βρούμε στο σημειωματάριό μας και θα τα δούμε αναλυτικά παρακάτω. Στα projects λοιπόν εδώ μπορούμε να βρούμε ό,τι σχέδια έχουμε αποθηκεύσει και έχουμε ξεκινήσει να δουλεύουμε. Αποθηκεύοντας αυτά τα σχέδια μπορούμε ανα πάσα στιγμή να ανατρέχουμε και να βρίσκουμε τις πληροφορίες που μας χρειάζονται. Το Q είναι όταν έχουμε βρει κάποια σχέδια τα οποία σκοπεύουμε σίγουρα να απλέξουμε και τα βάζουμε σε σειρά αναμονής. Αυτό είναι στην ακρίβεια το Q. Δεν είστε υποχρεωμένοι να το χρησιμοποιείτε. Το stash είναι το απόθεμα. Αν θέλετε μπορείτε να μπαίνετε εδώ μέσα και να γράψετε ό,τι νήματα έχετε σε απόθεμα για να γνωρίζετε κι εσείς ανά πάσα στιγμή τι έχετε στο απόθεμά σας, οπότε όταν θα πηγαίνετε στα μαλάδικα να ψωνίζετε μπορείτε να συμβουλεύεστε το απόθεμά σας για να μην ξαναπάρετε το ίδιο νήμα και άλλες φορές. Το handspoon είναι για νήματα νομίζω που τα φτιάχνουμε μόνοι μας. Να είμαι ειλικρινής, δεν έχω μπει ποτέ σε αυτό εδώ. Εργαλεία. Μπορείτε εδώ να σημειώνετε πάλι τι εργαλεία έχετε όσον αφορά βελόνες, βελονάκια και όλα αυτά. Εδώ μπορείτε να βρείτε τα αγαπημένα σας. Κάποια σχέδια που έχετε επιλέξει δηλαδή να είναι για αγαπημένα. Και στη βιβλιοθήκη μπορείτε να βρείτε σχέδια που τα έχετε αγοράσει, τα οποία πηγαίνουν στη βιβλιοθήκη σας. Και πάμε λίγο και πάλι στα σχέδια για να σας δείξω πώς μπορείτε να βάλετε σχέδια στα αγαπημένα, να κατεβάσετε οδηγίες και να ξεκινήσετε ένα νέο project. Ας κάνω και ένα γρήγορο φιλτράρισμα, θέλω να είναι με βελόνες, θέλω να είναι ένα καλοκαιρινό τοπάκι, θα βάλω όλα τα top, θέλω να είναι δωρεάν, θέλω να έχει φωτογραφία. Θα βάλω ό,τι θέλω να είναι για ενήλικα. Θέλω να είναι εφαρμοστό. Για να δω κανένα που να μ' αρέσει κιόλας. Ωραία, εδώ μισώνει. Σας έχω δείξει την πλέξη μισώνει, τα πάντα όσα χρειάζεται να ξέρετε. Θα το έχω το βίντεο και πάνω εδώ δεξιά κάπου θα τρέχει στις οθόνες σας, καθώς επίσης και κάτω στην περιγραφή. Και εδώ λοιπόν που βλέπετε είναι μια σελίδα ενός σχεδίου. Το έχει γράψει η κυρία Cyan Price White, αν προφέρω σωστά το όνομά της. Εδώ μας δείχνει διάφορα στοιχεία για το σχέδιο που έχει δημοσιευθεί, τι πλέξιμο είναι, αν είναι με βελόνες ή με βελονάκι, εννοείται ότι είναι με βελόνες γιατί με βελόνες επέλεξα να δω σχέδια, κατηγορία, πότε δημοσιεύθηκε, τι νήμα μας προτείνει, εδώ η κυρία έχει χρησιμοποιήσει νήμα της Νόρο, τι πάχος είναι αυτό το νήμα, είναι λεπτό νήμα. Εδώ το δείγμα για να ελέγξουμε και εμείς αν το δικό μας δείγμα ταιριάζει με το δείγμα του σχεδίου και να ξέρουμε αν θα χρειαστεί να προσαρμόσουμε τους πόντους, τις βελόνες. Τι νούμερο βελόνες έχει χρησιμοποιήσει,
πόσα μέτρα χρησιμοποίησε για το συγκεκριμένο top, τι μεγέθη υπάρχουν διαθέσιμα και σε ποια γλώσσα επίσης είναι γραμμένες οι οδηγίες. Αυτά εδώ είναι κάποιες λέξεις κλειδιά που χαρακτηρίζουν το σχέδιο. Πατώντας εδώ που λέει Search Patterns with these attributes, μπορείτε να το πατήσετε και να σας βγάλει σχέδια τα οποία είναι παρόμοια με αυτό εδώ που έχω ανοίξει εγώ. Και εδώ λίγα λόγια μας λέει για το σχέδιο. Και εδώ πάνω δεξιά έχουμε κάποια άλλα πεδία ακόμα. Έχει... με τι άλλα ανήματα μπορείτε να πλέξετε αυτό το πάκι. Θα σας πω παρακάτω τι γίνεται με αυτό το πεδίο. Στα projects βλέπετε πλεκτά που τα έχουν δημιουργήσει άλλοι χρήστες και έχουν ανεβάσει τις δικές τους φωτογραφίες και εννοείται μπορείτε να τις ανοίξετε και να τις δείτε πώς βγαίνουν. Εδώ έχει ωραίο συνδυασμό χρωμάτων. Μπορείτε να μπείτε κιόλας μέσα να δείτε τα στοιχεία που έχει βάλει η κυρία Κάτιουρα, δεν ξέρω. Τι νήμα έχει χρησιμοποιήσει, πόσο και όπως βλέπετε έχει χρησιμοποιήσει πολλά νήματα, δεν είναι μία κλωστή δηλαδή, έχει βάλει πολλά. Και εδώ μπορείτε να δείτε κάποια σχόλια σχετικά που έχουν κάνει άλλοι χρήστες με αυτό το σχέδιο. Αν θέλετε μπορείτε να το αποθηκεύσετε στα αγαπημένα, σας βγάζει αυτό το παράθυρο. Το bundle είναι όταν θέλουμε να κάνουμε πίνακες, πώς κάνουμε ας πούμε στο Pinterest. Έτσι μπορούμε να κάνουμε και εδώ στο Ravelry. Μπορούμε να πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπάκι και να δώσουμε ένα όνομα στον πίνακά μας. Και καλή ώρα θα πω εγώ tops ή summer tops. Πατάμε το create. Είναι επιλεγμένος ο πίνακας και εδώ πατάμε save changes για να αποθηκευτεί το σχέδιο στα αγαπημένα μας και βλέπετε εδώ πέρα τι το βγάζει in favorites. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να πατήσουμε το add to queue και αν έχετε επιλέξει ήδη το νήμα που θέλετε να χρησιμοποιήσετε μπορείτε να το γράψετε εδώ ή μπορούμε να το ακυρώσουμε. Και τώρα υπάρχουν δύο σημεία που μπορούμε να κατεβάσουμε το σχέδιο. Ένα είναι εδώ που λέει download και μπορούμε να κάνουμε είτε download ή να το προσθέσουμε στη βιβλιοθήκη μας. Ας πατήσω εγώ το add to library, in my library και άμα ανοίξω εδώ σε νέο παράθυρο τη βιβλιοθήκη μου βλέπουμε εδώ στο μοναδικό ραφάκι που έχω στη βιβλιοθήκη ότι βρίσκεται αυτό εδώ το ωραιότατο σχέδιο. Και επίσης μπορούμε και από εδώ να κατεβάσουμε το σχέδιό μας, να πατήσουμε download PDF και να μας ανοίξει σε PDF το σχέδιο με όλες αυτές τις πληροφορίες που χρειαζόμαστε. Και πάμε να το ξεκινήσουμε. Εδώ με το Cast On Project μπορούμε να ξεκινήσουμε αυτό το πλεκτό και να υπάρχει εδώ στο notebook στα project. Εδώ μπορείτε να αλλάξετε το όνομα αν θέλετε ή μπορείτε να το αφήσετε και έτσι. Create this project και να το... Εδώ λοιπόν και πάλι μπορούμε να επεξεργαστούμε το project, να ορίσουμε ημερομηνία πότε ξεκινάει, 5 Μαρτίου που είναι σήμερα και όταν ολοκληρωθεί μπορούμε πάλι να έρθουμε εδώ πέρα και να επιλέξουμε πότε το ολοκληρώσαμε, όταν το ολοκληρώσουμε. Εδώ μπορούμε να σημειώσουμε πόσο χαρούμενοι ή δυσαρεστημένοι ήμασταν με το πλεκτό που μόλις πλέξαμε και εδώ να σημειώνουμε την πρόοδό μας κατά τη διάρκεια του πλεξίματος. Εδώ μπορούμε να σημειώσουμε αν θέλουμε για ποιον το πλέξαμε ή για κάποιον άλλον χρήστη του Ravelry. Εδώ μπορείτε να ορίσετε ημερομηνία που πρέπει να το ολοκληρώσετε. Να έχετε ένα χρονοδιάγραμμα, ένα deadline. Εδώ ποιο μέγεθος θα δουλέψετε. Για να συμπληρώσω κι εγώ εδώ πέρα, ας πούμε το θέλω να το πλέξω για μήνα. Και θέλω να το τελειώσω μέχρι, ξέρω εγώ, που είμαστε τώρα, Μάρτιο.
δίνω ένα περιθώριο στον εαυτό μου. Size made, το medium. Εδώ αυτό είναι το όνομα του σχεδίου. Εδώ αυτό μπορείτε να τα αλλάξετε, αυτό δεν μπορείτε να τα αλλάξετε, εφόσον χρησιμοποιείτε αυτές τις οδηγίες της κυρίας Τάδε. Εδώ μας το έχει έτοιμο, είναι πλέξιμο με βελόνες. Εδώ μπορούμε να βάλουμε τα tops, δεν ξέρω γιατί δεν είναι. Sleeveless, ξέρω εγώ. Λέξεις κλειδιά αν θέλετε, βελόνες, τι βελόνες χρησιμοποιήσατε. Τελικά σε περίπτωση δηλαδή που το δείγμα το δικό σας δεν ταιριάζει με το δείγμα που έχει χρησιμοποιήσει ο σχεδιαστής στο πλεκτό, εγώ είμαι σίγουρη δηλαδή ότι μάλλον θα πρέπει να βάλω μισό νούμερο βελόνα μικρότερη, να πάω δηλαδή στο νούμερο 3, οπότε θα έρθω εδώ να επιλέξω το νούμερο 3 βελόνες, γιατί μάλλον τώρα τελευταία πλέκω λίγο προς το χαλαρό. Και αν έχετε χρησιμοποιήσει και κάποιο βελονάκι ίσως για τελειώματα, τι βελονάκι χρησιμοποιήσατε, ας πούμε ότι είναι το 2,5. Και εδώ επίσης μπορείτε να σημειώσετε το δικό σας το δείγμα, αν χρειαστεί να ξαναπλέξετε το ίδιο το πάκι, να ξέρετε τι δείγμα έβγαλε το δικό σας χέρι. Και εδώ φυσικά μπορείτε να ψάξετε για διάφορα νήματα. Τι νήμα χρησιμοποιήσατε. Τώρα εγώ έχω στο μυαλό μου το Fair Cotton Mariner. Είναι τη Κάτια. Έγραψα εδώ αυτό, πατάω εδώ την αλυσίδα για να μου βγάλει την κλωστή που είναι περασμένη μέσα στο Ravelry και να επιλέξω αυτή την κλωστή. Ποιο χρώμα, ας πούμε το 204, τώρα δεν ξέρω. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω. Αυτό το συμπληρώνετε στο τέλος για το πόσες κούκλες χρησιμοποιήσατε. Τώρα αυτό είναι μεγάλο νήμα, είναι 200 γραμμάρια, μπορεί και ένα να φτάσει. Και μπορείτε εδώ να σημειώσετε από πού ψωνίσατε το νήμα. Εννοείται στηρίζουμε το σπίτι μας. Νουλίκας Wool Shop. Και πότε το αγόρασα σήμερα, για παράδειγμα. Και αν θέλετε εδώ μπορείτε επίσης να προσθέσετε πόσο πληρώσατε συνολικά για τα νήματα. Και εδώ μπορείτε φυσικά να γράφετε σημειώσεις κατά τη διάρκεια του πλεξίματος, πράγματα που θέλετε να θυμάστε για αργότερα, ας πούμε ότι ρίξατε λιγότερους ή περισσότερους πόντους από ό,τι ζητάει το πλεκτό και όλα αυτά τα σχετικά. Και πατάτε changes, save changes και εδώ πέρα έχετε το project. Επίσης αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε να ανεβάσετε φωτογραφία του πλεκτού, μπορείτε να έρθετε εδώ στο Add Photos και είτε μπορείτε να το κάνετε μέσω Instagram αν έχετε συνδέσει το Ravelry με το Instagram και μπορείτε να έρθετε εδώ να κάνετε αναζήτηση. Θα κάνω εγώ λίγο μια γρήγορη αναζήτηση, δεν θα γράφω, με συγχωρείτε. Θα βάλω μια ό,τι να είναι φωτογραφία, απλά για να σας δείξω τη διαδικασία. Και αφού έχω επιλέξει τη φωτογραφία και βρίσκεται εδώ πέρα, πατάμε το Upload Now για να ανέβει και περιμένουμε να φορτώσει εδώ σε αυτό το κουτάκι φωτογραφία μας. Και αφού ανέβει η φωτογραφία μπορούμε να έρθουμε εδώ να κάνουμε crop, θέλω να φαίνεται τη φατσούλα. Τι έγινε? Εδώ πατάω και το Save. Πατάμε και εδώ κάτω δεξιά Finished with Photos και να το, τώρα καμία σχέση. Αλλά για να σας δείξω τη διαδικασία. Λοιπόν, οπότε αν έρθω εγώ εδώ στην αρχική και πατήσω στο notebook και μπω στα project, θα βρίσκεται εδώ και όπως βλέπετε είναι και WIP. WIP είπαμε είναι το Work in Progress, είναι έργο σε εξέλιξη, τα είπαμε στο πρώτο βίντεο του 2024 και εδώ είναι το project και κάθε φορά που θέλουμε να σημειώσουμε κάτι μπορούμε να έρθουμε εδώ στο Edit Project και να διορθώσουμε κάποια από αυτά τα πεδία ή να έρθουμε εδώ στις σημειώσεις και να γράψουμε μία σημείωση. Και θα έρθω εδώ τώρα, θα το διαγράψω γιατί δεν θέλω να φαίνεται μια άσχετη φωτογραφία
σε ένα τοπάκι. Εδώ μπορούμε να έρθουμε και να διαγράψουμε το project και τώρα είμαι και πάλι καθαρή. Έχω έρθει εδώ πάλι στην αναζήτηση και θέλω να δούμε λίγο αυτό εδώ, το Yarna Ideas. Έχω μπει σε ένα ζευγάρι κάλτσες. Είναι το σχέδιο μάλλον με τα περισσότερα project που υπάρχει αυτή τη στιγμή μέσα στο Ravelry. Όπως βλέπετε έχει 40.000 και βάλε project, έχει πόσα σχόλια, τα σχόλια δεν μας ενδιαφέρουν. Εδώ ακριβώς φαίνεται πόσα project έχει 40.356 project. Και στο Yarna Ideas εδώ βλέπετε ποια νήματα έχουν χρησιμοποιηθεί κατά κόρον για να πλέξουν άλλοι χρήστες στο συγκεκριμένο ζευγάρι κάλτσες. Και εδώ μπορείτε να δείτε, όπως βλέπετε έχει άπειρα νήματα. Αν δεν έχετε ακριβώς το νήμα που ζητάει εδώ η κυρία που είναι, το έχει κενό. Ας πάμε σε ένα άλλο. Εδώ μας έχει δεσποινίδα 2 νήματα, τα οποία προτείνει η ίδια. Και εδώ άμα πάμε στο Yarna Ideas, έχει και πάλι 13 σελίδες. Αχ, αυτό μοιάζει με αυτό που πήρα από τη Βαρκελόνη. Άκυρο, οκ. Τι άλλα νήματα έχουν χρησιμοποιηθεί για να πλέξουν άλλοι χρήστες στο συγκεκριμένο, τι είναι αυτό, φουλάρι. Και επιστρέφουμε στην αρχική, εδώ στην εξειζητημένη αναζήτηση. Θα πατήσω στο People για να βρω το δικό μου το προφίλ. Να σας δείξω λίγο εδώ στα αγαπημένα. Εννοείται ότι μπορείτε να μπαίνετε σε οποιοδήποτε χρήστη και να βλέπετε τα αγαπημένα του. Τσακ, χαμός. Εδώ αρχικά σας εμφανίζει τα αγαπημένα χήμα και εδώ βασικά σας τα δείχνει όλα. Εδώ είναι τα αγαπημένα μου χήμα και εδώ τα bundles είναι οι πίνακες που έχω χρησιμοποιήσει εγώ για να διαχωρίσω τα αγαπημένα μου. Εδώ έχω τετράγωνα για κουβέρτες, αμιγκουρούμι, χειμωνιάτικα πλεκτά ή ρουχαλάκι για μωρά. Εδώ έψαχνα σχέδια συγκεκριμένα για το Baby Alpaca Silk που έχω κάποια νήματα, αλλά επειδή είναι τις drops δεν ξέρω αν θα τα πλέξω. Δεν σας έχω πει ποτέ, αλλά αισθάνομαι μια μικρή απογοήτευση με τα νήματα της drops. Μποτάκια για μωράκια. Γενικά εδώ πέρα μπορούμε να κατηγοριοποιήσουμε τα αγαπημένα μας σε διάφορους πίνακες, όπως κάνουμε και στο Pinterest, και να μην ψαχνόμαστε. Αυτά. Και πάμε να σας δείξω που σας είπα στο προηγούμενο βίντεο για τα νήματα. Ας πούμε, τι να πούμε, Κάτια Μερίνο Αράν είναι ένα από τα αγαπημένα μου νήματα. Δεν σας έχω δείξει κάτι πλεγμένο με αυτό, αλλά είναι από τα αγαπημένα μου νήματα. Και εδώ μας βγάζει όλα τα Merino Aran που έχουν κυκλοφορήσει. Το κλασικό, το Merino Aran Natur, το οποίο είναι κατηργημένο, όπως επίσης και το Plus και το Chrome και το Supreme. Τέλος πάντων, και όπως βλέπετε δίπλα από κάθε νήμα μας εμφανίζει κάποια project. Άμα μπω μέσα στο νήμα, μου δείχνει όλες αυτές τις πληροφορίες που σας έλεγα ότι μας δείχνει, και εδώ δεξιά μπορούμε να δούμε σε πόσα projects, σε πόσα πλεκτά δηλαδή έχει χρησιμοποιηθεί το συγκεκριμένο νήμα. Και άμα το πατήσω, εδώ θα δω μια πληθώρα από πλεκτά στα οποία έχει χρησιμοποιηθεί το Merino Aran. Και αν δείτε κάτι που σας αρέσει, ας πούμε αυτή εδώ η κουβερτούλα, μπορούμε να μπούμε μέσα. Αυτό εδώ τώρα είναι ένα project ενός άλλου χρήστη, δεν είναι το σχέδιο το ίδιο το αυτό, αλλά σας ενδιαφέρει να κατεβάσετε το σχέδιο για οποιοδήποτε λόγο. Εδώ που λέει στο project info, στο pattern, υπάρχει ένα link που πατώντας το θα μας βγάλει στη σελίδα του σχεδίου, το οποίο είναι και δωρεάν. Σας έδειξα τον τρόπο, μπορείτε να το βάλετε στα αγαπημένα σας, να κάνετε ένα νέο πίνακα και να τον ονομάσετε Baby Blankets. Μπορείτε εννοείται να χρησιμοποιήσετε και ελληνικά. Ωραία. Πατάτε εδώ το Create, είναι επιλεγμένος ο πίνακας, και να αποθηκεύσετε τις αλλαγές.
Και αν πάω εγώ εδώ στα favorites, υπάρχει, εδώ είναι ο πίνακας και εδώ είναι το αντικείμενο, εδώ τα δείχνει όλα. Εδώ είναι τα χήματα αγαπημένα μου και εδώ είναι οι πίνακες μου. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Νομίζω τα βασικά σας τα έχω δείξει, πώς να κάνουμε αναζήτηση, πώς να προσθέτουμε στα αγαπημένα, πώς να ξεκινάμε ένα νέο πλεκτό, πώς να επεξεργαζόμαστε τη σελίδα του project. Νομίζω είμαστε καλά μέχρι στιγμής. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε μάλλον το community, τα forums. Εδώ έχει κάποια forum, θα τα δούμε αναλυτικά στο επόμενο βίντεο. Καλά, όχι αναλυτικά, εντάξει, αλλά θα σας δείξω πώς μπορείτε να συμμετέχετε στα forum, να μπαίνετε σε ομάδες, να γράφετε, πώς να μοιράζεστε φωτογραφίες σε κάθε forum. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να μου πατήσετε like, να μου αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω αν έχετε κάποια απορία. Ενεργοποιήστε και όλες τις ειδοποιήσεις για να σας έρχεται ενημέρωση κάθε φορά που ανεβάζω ένα νέο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά πλεξίματα και από μένα γεια σας και θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα.